Σας καλωσορίζω με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση στο πρώτο φεστιβάλ Κατημερκού. Το Κατημέρ είναι γεύση και φέρνει αναμνήσεις. Είναι κάτι που ενώνει γενιές από τις γιαγιάδες μας μέχρι τα παιδιά μας. Έχουμε κάνει πάρα πολύ κόπο για αυτό το φεστιβάλ. Έχουμε δουλέψει σκληρά και χαρόμαστε πολύ που ο κόσμος το έχει εκτιμήσει και έχει έρθει κοντά μας. Ένα γευστικότατο ταξίδι με κυρίως τις κυρίες, τις πιο ηλικιωμένες, οι οποίες έβαλαν την τέχνη τους γνωρίζοντας την παράδοση πολύ καλά. Θέλουμε να συγχαρούμε από καρδιάς τον κοινοτάρχη, την ομάδα του, το Κοινοτικό Συμβούλιο, το Κέντρο Νεότητας, τις γυναίκες, τα παιδιά, τους μεγάλους, όλους που είναι στους δρόμους σήμερα και θέλουν να δώσουν το στίγμα της παράδοσης. Μια ωραία βόλτα στη ημιορεινή Λευκοσία, μια ευκαιρία να θυμηθούμε τις ρίζες μας, τις παραδόσεις μας. Πραγματικά είναι ιδιαίτερη τιμή που έχουμε προσκληθεί σήμερα εδώ. Εύχομαι να γίνει θεσμός, να επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο και να μεγαλώνει.